Vamos. Αυτό είναι Joy μου. Να κράκ, να κράκ. Τι. Ayo, Parrish, this shit hot, boy. Ομαδάρα είσαι. Πρώτο μ' αρέσει ρε πλάκα, δεν είναι έτσι. Τον βάλεσα. Ελάτε εδώ για τα μπάρελς, ελάτε εδώ. Βάλτε, Βάλαμε βάλτε. είναι. Ωραία, σπάστε. Καλά. Πάμε κάτω, κάτω. Ανοίξτε Volt. Τι κούλι σου ρε. Έχω 10 break μόνο. Πάρε αυτό. Δεν μπορεί να σε όχι αυτό. Σπάστε, σπάστε. Ας χτίσει ένας με hard match εκεί. Ένα hard mat έχω. Mat. Ματ, κόλλα. Ματίλα. Ω, Να πάει εκεί. τι SMG ήταν αυτά. Το δικό μου ρε, το γνωστό. Θα κάτσε να βγούμε έξω γιατί. Έχω 7 builds by the way, Γιατί έχω γκρι τέτοιο ορμά, γκρι shotgun, τι με τόσο είναι αυτός. Ω, τι είναι το ποτάκι, μπρο μου χόρευε. Boogie down. Πώς λέει Ο αυτό, Μιτζή, boogie μπρο, down. απίστευτο. Άλλο τρολάρι. Απίστευτο έτσι. Απίστευτο όντως. Έλα το φέτερο μου. Να βρούμε ένα φέτερο. Δεν το μνάσω shotgun μαλάκι, είμαι με γκρι auto να πούμε. Έχω mythic. Πάω εδώ πέρα, πρέπει να λουτάρεις τα. Δεν είναι λουτάρεις τα γύρω. Άτομα από πάνω. Άτομο ρε, από πάνω μου. 263. Είναι κάτι πολύ παραθένει, παίζει με κρυφτό. Αριστερά μας είναι κάπου, είχε βήματα εδώ. Εδώ μέσα είναι. Οπα. Εδώ πάνω. Εκεί. Το 105. Πόσα λεπτά είναι αυτό? Κοιτάω τον άλλο στο είστε εγώ. Όχι. Σε μένα δύο έρχονται. Πού είναι ο άλλος ρε τώρα? Απέναντι. Όλο τις φάει τα άρμα ρε μάγκες. Εδώ είναι. Εδώ σε μένα και εγώ το είδα μάτς. Έχω 5 shockwave, 5 shockwave. Ελάτε εδώ, έχω 5 Το deals. σπάω, το σπάω. Σε μένα. Crack. Nice. Κάνουν reboot ρε μάγες, what? Ας τα κάνουμε ρε μπρο, φάει τα ρε στο team σου. Κρακ. White ένας. Φορμένος. Έφαγα laser από κάτω. Σε μένα είναι white. Nice. Πήγε το μάτς. Έλα ρε μαλάκα, Έκανε, one tap μαλάκα, ρε ρε. μαλάκα. Έφυγα ρε μαλάκα. Έχεις Κάνε μάτς. μου ένα box. Έχω. Αυτό Άνοιξε το shotgun δεν είναι shotgun ρε μπρο που έχω. Πάνε εκεί μέσα, μπορούμε. Βολτεράδο. Χολτάρα. Να κάνω εγώ report, εντάξει. Το έκανα. Θα σκοτώνω αέρα κλαίπ, πρόσεχε. Ναι. Θα σκοτώσω αέρα. Πρέπει να βγεις, κάνει σοκ. Δώσε μου σοκ. Πολύ αργά. 40 white. Όλοι white είναι bro, όλοι white. Έφαγα έναν και είναι κι άλλος white. Έφαγα έναν και ένας ακόμα είναι white. Είναι αυτοί που Ήρθαν κι άλλοι. Ένα τσπί. Χιλάρα. Δώσε με ένας. Βάζω pixel κάνω shockwave. Α, από πάνω μέσα. Δεν έχω βρει τίποτα ρε μαλάκα. Βάλω κάτι εδώ να μου βοηθήσει κάποιος. Κάτω. Dead. Nice. Καλό. Έχουμε. Σου σπάδω το hole. Έβαγα sniper ρε μαλάκα. Θα αυτοκτονεί. Μαλάκα δεν μπορώ ρε μαλάκα. Βγαίνω out, φύγε από το όριο. Μην το σπάσεις τελείως αυτό. Κάτσε εδώ. Τσιλάρουμε λίγο. Πέταγε που είσαι. Να πάρω high με shockwave να πικάρουνε. Ναι, εδώ έχει loot. Πάρε χай, ναι. Πάρε και εδώ. Ναι, πάρε χай. Κάτι σε ακριβώς. Μπόκι μου, δύο στο μπόκι μου ρε. 40 blue. Κοιτάξτε με, το μπόκι μου dead. Dead αυτός.
Έπεσε ένα άλλο κάτω. Ναι. Δεν πάτε ένα άλλο. Έχει μείνει. Ναι, πάρε. Ένα HP, Έχουμε ένας. ζωή. Πηγαίνετε, ένα HP. Και στο άλλος. Πού είναι εδώ στο μετάλλο? Ναι, πρόσχε, 10 εκεί. Το πήρα. Βάζω ένα μπέγ. Τι. Μπρο, Δε. μπρο, εδώ. Μεγάλη τι. 40 μπλου. Δεν έχει μάτσα νομίζω. Με κάνει ρες, κλέβει. Οκ. Δεν ξέρω αν μπορεί αυτός ο μαλάκας. Θες medkit ή έχεις? Έχω. Κάτσε να κάνεις. Ανοίγω τα, άνοιξε. 20 μπλου, 20 μπλου. Φαίνεται σε. What the fuck, Alex. Δεν σας είπα. Easy. Δεν κάνουμε τίποτα ρε μάγκες, τίποτα. Λέγω. Καλό. Και μάτς και σφαίρα sniper. Μάτς έχω 0. Σου σπέλε τα ραφούλ εγώ. Άρα. Εγώ δεν έχω shield εκτός από το μεταγιόν με τίποτα. Δηλαδή. Έχω 4 mins και 2 med. Shield εγώ λέω, άλλος μου λέει medkit. Ασχετά με sniper και Σε βλάκα, στα healing που σου λέω απλά. Σου είπα έχω και 4 mins ηλικία. καλά, μου πουσάρουν όλα τα ηλίθεια. Σε ρωτώ. 43. Dead. Full high προσέξτε. Ω. Σε μένα έχει τα πάντα, ελάτσε με. Ανεβαίνει ένας κι άλλος high club. Σε μένα έχει μόνο shotgun και bigpot εδώ. Έρχομαι. Πάρτο. Ήρθε το club κάτω. Ωραία, έχω bigpot για κάποιον. Βασικά το βάζω εγώ για μένα. Φύγετε από εδώ γιατί δεν είναι δικά μας. Περιμένετε. Βάζω medkit. Πάμε πάνω. Πάμε, ναι. Πού πάρε. Όχι, δεν το Προσέξτε, έχουμε sniper. ξαναθώ. Αφού έχει sniper μας. Άκουσα. Right, ένα έτσι. Ένα έτσι αυτό. Δε. Έτσι. Εδώ να μετάγει ρε μαλακά Τζόι. Κάμω το κολλό μάκρο σου. Ποιο μάκρο, ποιο μάκρο. Το πήρα. Τι έκανε έχει ρε μαλάκα. Πώς τα έχεις έτσι ρε. Από πίσω μάγες άλλο team. Ήρθε η snipe. Ήρθε. 37. Ω, δεν μπορώ να κάνω έτσι, δεν κάνω τίποτα. Έφυγα Εσύ κάτω. βάλες. Όχι τίποτα δεν είναι. Βάλω εγώ εκεί πέρα που πήραμε το loot του άλλου, θα βάλω μέτρη του λογικά. Τι είμαι fucked. Φέρε μου το μετέγκανα χιλάρο. Και στο δίνω, πέντε. Πάρε. Άμμο. Και ο last που είχε μείνει από αυτούς είχε μεταγιόν και ξέφυγε. Τι να δεν είχαμε έλεγα. Πρώτα σπίσαν έτσι. Απλά πάω πάνω ρε μπρο. Όχι, βάζεις τα χέρια ρε. Δεν έχω grappler ρε βαρέ. Δεν πάω, μην πας. Δεν μπορώ να πάω. Ας θα πέσω αυτός, θα τους παίξουμε. Τους παίξουμε πρώτη έτσι. Μαλάκα. Όχι, παίρνω. Ω, φίλε, πρέπει να πάρουμε την κάρτα και μετά είναι 5 tick. Τρέχα. Ωραία. Έλα ρε γάμα. Πρέπει να κάνεις ερώτηση, μπρο, μετά είναι 5 tick. Είναι και sniper νομίζω βράσια. Αχ, μαλάκα. Πες αυτά ο push. Ναι, ένας εδώ πέρα. 46. Ναι, σε βλέπω. Προσπαθώ. Α, άλλος είναι αυτός bro. Νομίζω είναι ο Σολάς από πριν. Πες να έχει και μεταγιόν αυτός εδώ. Στο Να ξέρω, ξέρεις. 23. Ζώνη, το ξέρω. Πιάνει ρε. Τι ίσως πριν γάμο. Πρέπει να έρθει bro. Δεν τρέχω όσο μπορώ. Όχι, μεταγιόν πίσω bro. Δες το, έπεσε κάτω. Πέθανε. Άστο ρε bro, άστο. Ναι, μην το χάνεις.
Δεν σε μένα, από κάτω με 27 blue. Βολεύω. Cracked, nice. Πήγε, χωρίς κοιτάνε. Ω, είχε blade, δεν το πήρα. 26. Βάζω μάτια. Μπορείς να πας το πάρεις και... Κάτσε να το τύχει. Δεν το θέλω. Νόμιζα θα το χρειαζόμουν για το zone, αλλά μπήκα zone, εντάξει. Κι άλλο άτομο. Dead. Crack. Προσχέδε. Dead. Πάω Nice. να πάρω το μεταγιόν. Εγώ βάρσα. Crack αμάξι έχουμε. Ωραία, φέρε μου το μεταγιόν πάλι, χιλάρο. Θα πάρω το πικάρο. Ωραία, πάρε δύο. Να έχεις δύο. Όχι, αμάξι εγώ. Α, και το δίπλα μας, ρε. Καλά, έλα έλα ποτά, άλλο σε μεγάλη σημαίνει. Δεν έχεις τέτοια. Νόμιζα σημάδευα με sniper. Να κάνω μαλάκια. Δεν έχω grappler, όχι. Ωραία, καλό αυτό το μόνο. Θα έρθει κάποιος πίσω μας, να ξέρεις. Είναι ένας σολάς, νομίζω. Γι' αυτό build-up, δεν πήρα. Πίσω μας, είπα. Builder, έλα. Κάποιος μου βαράει τις πάτουσες. 3-3 με ένα αξίς. Έλα εδώ. Το μαλακίσμα με ξεβάρισε. Κρύφα ρε τέσσερα. Τέσσερια, εδώ, ωραία. 3 με, αξίς. 4-3. Τους ψάρουν, Πιάμε ρόβο τώρα. Το χωράω να πω για εγώ, δεν έχω blade. Έφαγες την εύκολα, δεν έμεινες στο 3 τα πάντα. Οπα. Σε έχω big pot. Και μόλις χρυσό σκάρο μου πάμε. Χιλάρο. 8 blue. Είσαι 9. Για δώσε μεταγιόν. Όπα ρε. Mob shotgun είχα. Ναι ρε μπρο. Και εγώ θα δω μία. Δεν βάζω κανένα εδώ. Δεν θα κάνουν οι άλλοι ρε. Καλώς είναι από κάτω δεξιά. Μπρο, ανέβα πάνω, έχουμε το high. Το είναι ένα. Κάνει πάνω εσύ. Οι άλλοι είναι εκεί πέρα, εκεί. Δεν έχεις blade, Όχι. Περιμένω λίγο να δω τι θα κάνω αυτή. Πάνας έχει μπει μες στην πυραμίδα εδώ πέρα ακριβώς. Δεν πιλτάρει. Φεύγω. 25. 26. Εδώ πέρα είναι κρυμμένος. Δες λίγο το Μάρκ μου. Εκεί είναι, δεν έχει μάτσα νομίζω. Έχεις. Απλά πάνω χέρι. Fuck it. Θα μας πάρει Δεν έχω blade. Θα Άρα προσθέσω μωρή κάποιος. μαδάρα. Πεις. Έχουμε. Έλα μωρέ. Κάτω χάει. Θες μάτς, έχω κάπου το χάρτης. 500 μέταλλο έχω μόνο. Εντάξει, builder. Σως λέω, δεν έχω τίποτα. No hay que. 23. Δώσω πίσω. Μαγεία. Ένα δείχνει το άλλο. Δεν θα είναι άλλος. Άστα να ρε. Ωραία μήνυμα. Κάνει ο άλλος. Τι κάνω.
Όσοι κόβουν πατάει... Dings. Πάω το σπάσιμο αυτό. Πέθανε, πέθανε. Πέθανε, ρε. Έπεσα. Εγώ δεν έχω μάτς. Δεν έχω Χίλαρε, μάτς. Τζόι, χίλαρε. Πού είσαι? Τρέχει σε μένα. Είμαι στο νερό. Ωραίος. Καλοχάρες. Εγώ σου έδωσα όλα με τα μάτς. Πολύ ωραία. Σπλίταρα, σπλίταρα. Βάλε με. Vamos. Αυτό είναι Τζόι μου. Είναι crack, είναι crack. No build. Ayo, Parrish, this shit hot, boy.